Μια πορτοκαλάδα 78%. 3,5. 28 και 7, 35, 3,5. Ένα Kinder Bueno 65, 8%. 4,15. Μία σοκολάτα, μία και μία δύο. Δύο σοκολάτες, δύο μεγάλες. 2 επί 1,0, 6,35. Έχουμε μια πορτοκαλάδα, ένα Kinder Bueno, δύο σοκολάτες και ένα Philip Morris. Βάζω και τσιγάρο μέσα, έτσι. Πολύ ψάρκο. Εδώ ευρώ αστέρια έχει, ευρώ έχει εγγύλις έχει, ευρώ έχει αστέρια έχει, ευρώ έχει εγγύλις έχει, ευρώ έχει αστέρια έχει. Εδώ πράσινο είναι. Θα βρω οίκους, θα βρω οίκους. 6,35 θα βρω 13,65 ρέστα. 13,65 ρέστα. 10, 12, 13, 50, 60 και 5. 13,65 είναι τα ρέστα. 10, 12, 13, 50, 13,65. 6,35 κράτσα. Ωραία.